Μάρτιος 2005. Ένας απομονωμένος στάβλος στην άκρη του χωριού. Ένα κυνηγετικό όπλο και 2 μαχαίρια κρυμμένα στο παχνί των ζώων. Μέσα στο απόλυτο σκοτάδι, 2 αδέρφια έρχονται πρόσωπο με πρόσωπο. Όταν ο φακός ανάβει, το αίμα αρχίζει να ρέει. 37 μαχαιριές και ένας πυροβολισμός κόβουν το νήμα της ζωής του Δημήτρη. Αυτή είναι η αληθινή ιστορία μιας αδελφοκτονίας και μιας δικαστικής απόφασης σοκ που άφησε την κοινή γνώμη άφωνη. Ας ξεδιλήξουμε όμως το νήμα αυτής της τραγωδίας. Η υπόθεση αφορά σε 3 αδέρφια. Στον Νίκο, που είναι ο μικρότερος αδερφός, στον Γιώργο, που είναι ο μεγαλύτερος, και στον Δημήτρη, που είναι ο μεσαίος. Ο Δημήτρης σπούδασε κτηνίατρο στη Θεσσαλονίκη. Μέχρι το 1995, τα 3 αδέρφια ζούσαν μαζί με τη μητέρα τους, στο πατρικό τους σπίτι. Το 1995, ο Δημήτρης έφυγε για δουλειά στο εξωτερικό. Όταν επέστρεφε στην Ελλάδα για επισκέψεις, η συμπεριφορά του ήταν άγρια. Χτυπούσε τη μητέρα του και τα αδέρφια του. Προκαλούσε συνεχώς φασαρίες μέσα στο σπίτι. Τον Νοέμβριο του 2004, ο Δημήτρης επιστρέφει οριστικά στην Ελλάδα. Η κατάσταση στην οικογένεια έγινε αφόρητη. Είχαν μεγάλες διαφορές για την περιουσία και τα κτήματα. Ο Δημήτρης κατηγορούσε ανοιχτά τον μεγάλο του αδερφό, τον Γιώργο, για πλαστογραφία. Μάλιστα, εκκρεμούσε δικαστήριο εις βάρος του Γιώργου για αυτή την υπόθεση. Ζητούσαν προστασία από τη βία του Δημήτρη. Εκείνος χτυπούσε τη μητέρα του και απειλούσε τη ζωή του Γιώργου. Κάποια στιγμή τους πέταξε ακόμα και έξω από το σπίτι τους. Η μητέρα και ο Γιώργος κατάφεραν να μπουν ξανά στο σπίτι μόνο με τη βοήθεια της αστυνομίας. Τον Δεκέμβριο του 2004, ο Δημήτρης νίκιασε ένα δικό του διαμέρισμα σε πολυκατοικία. Από τότε έμεινε εκεί μόνος του, όμως διατηρούσε ακόμα επαφή με τον μικρό αδερφό τον Νίκο. Το βράδυ της 31ης Μαρτίου 2005, ο Δημήτρης πήρε τηλέφωνο τον Νίκο. Του ζήτησε να πάει στο πατρικό του σπίτι και να πάρει το προσωπικό του ημερολόγιο. Ο Νίκος μπήκε στο αυτοκίνητο του μεγάλου του αδερφού και οδήγησε μέχρι την πόλη. Στη συνέχεια, ο Δημήτρης μπήκε στο αυτοκίνητο που οδηγούσε ο Νίκος. Οι δυο τους ξεκίνησαν τη διαδρομή. Μέσα στο όχημα η ατμόσφαιρα ήταν βαριά. Μιλούσαν για ένα δάνειο που είχε αναγκαστεί να πάρει ο Δημήτρης και η συζήτηση κατέληξε πάλι στη βλαστογραφία για την οποία κατηγορούσε τον μεγάλο του αδερφό. Όντας πολύ εκνευρισμένος, είπε στον Νίκο ότι τον θέλει μάρτυρα στη δίκη που θα γινόταν στις 13 Απριλίου 2005. Σε εκείνο το δικαστήριο, ο Δημήτρης θα ήταν κατήγορος και ο Γιώργος ο κατηγορούμενος. Οι πρώτες ώρες της 1ης Απριλίου 2005 βρήκαν τα 2 αδέρφια να επιστρέφουν στο χωριό. Ο Δημήτρης πήρε το τιμόνι και οδήγησε το αυτοκίνητο μέχρι το στάβλο και αποθήκη της οικογένειας. Το κτίσμα βρισκόταν στην άκρη του χωριού, απομονωμένο. Μέσα στην αποθήκη, κρυμμένα στο παχνί των ζώων, υπήρχαν 2 μαχαίρια. Εκεί βρισκόταν και ένα μονόκανο κυνηγετικό όπλο. Το όπλο ανήκε νόμιμα στο Γιώργο. Ήταν γεμάτο με φυσίγγια, οπλισμένο και έτοιμο να ρίξει. Όταν έφτασαν, ο Δημήτρης είπε να μπουν στην αποθήκη για να πάρει χασίς. Ζήτησε από τον Νίκο να ανάψει ένα φακό για να βλέπουν στο σκοτάδι. Ο Νίκος μπήκε πρώτος, κρατώντας το φακό, και ο Δημήτρης ακολούθησε. Μόλις πέρασαν την πόρτα, για άγνωστο λόγο ξέσπασε άγριος καυγάς. Ο Νίκος είδε στο σκοτάδι τον Δημήτρη να κρατάει ένα μαχαίρι.
Η ιατροδικαστική έκθεση κατέγραψε το μέγεθος της αγριότητας. 8 τραύματα εντοπίστηκαν στο λαιμό, 16 στην κοιλιακή χώρα και 14 στην πλάτη. Το σώμα του Δημήτρη δεν άντεξε. Η οξεία αιμορραγία από τα δεκάδες τραύματα στην κοιλιά και στο υπόλοιπο σώμα προκάλεσε ακαριαίο σοκ. Το πρωί της 1ης Απριλίου 2005, ο Νίκος ξεκίνησε την προσπάθεια να εξαφανίσει τα στοιχεία. Έβαλε τα ματωμένα του ρούχα στο πλυντήριο και όταν είδε ότι οι λεκέδες από το αίμα δεν έβγαιναν, τα μάζεψε και τα πέταξε σε ένα γειτονικό αρθευτικό κανάλι, μόλις 50 μέτρα μακριά από το στάβλο. Μετά γύρισε στον τόπο του εγκλήματος. Έφυγε για το παντρικό του και ξεφορτώθηκε το τηλέφωνο, το πορτοφόλι και τα 2 μαχαίρια στο βόθρο. Το κυνηγετικό όπλο είχε άλλη μοίρα. Ο Νίκος το μετέφερε 300 μέτρα μακριά και το έκρυψε μέσα σε ένα ξένο, εγκαταλελειμμένο στάβλο. Η επόμενη κίνηση αφορούσε το ίδιο το πτώμα. Ο Νίκος τύλιξε τη σωρό του Δημήτρη με μια κουβέρτα. Την έσυρε στο χώμα για σχεδόν 57 μέτρα. Στο τέλος, άφησε το σώμα στην άκρη της κήτης του ποταμού, δίπλα στο αρδευτικό κανάλι. Στις 5 Απριλίου 2005, οι αρχές άρχισαν να ψάχνουν τον Δημήτρη. Ένας φίλος του μαζί με αστυνομικούς της ασφάλειας πήγαν στο νοικιασμένο διαμέρισμά του στην πόλη, αλλά το σπίτι ήταν άδειο. Την ίδια ημέρα τον αναζήτησε και ο μεγάλος του αδερφός, ο Γιώργος. Το απόγευμα της 6ης Απριλίου 2005, η πίεση λύγησε τον ένοχο. Ο Νίκος συνάντησε ένα γνωστό του, τον Κώστα, και του ομολόγησε τα πάντα. Του είπε καθαρά ότι σκότωσε τον αδερφό του. Ο Κώστας τον πίεσε να παραδοθεί. Στις 8 το βράδυ, οι 2 άντρες πέρασαν την πόρτα του αστυνομικού τμήματος. Ο Νίκος μίλησε στους αστυνομικούς αυθόρμητα. Περιέγραψε πως ο Δημήτρης του επιτέθηκε πρώτος με μαχαίρι μέσα στο σκοτάδι της αποθήκης και πως ο ίδιος απάντησε με το όπλο και το μαχαίρι. Ο κατηγορούμενος πήρε τους αστυνομικούς μαζί του. Τους οδήγησε στο κανάλι και τους έδειξε το σημείο όπου βρισκόταν το πτώμα μέσα στη κουβέρτα. Μετά τους πήγε και στον ξένο στάβλο, υποδεικνύοντας την κρυψώνα του κυνηγητικού όπλου, το οποίο και κατασχέθηκε. Στην απολογία του ενώπιον του ανακριτή, ο Νίκος ομολόγησε τον φόνο. Ισχυρίστηκε όμως ότι βρισκόταν στην νόμιμη άμυνα. Είπε ότι ο Δημήτρης του επιτέθηκε πρώτος, με ένα καδρόνι γεμάτο καρφιά. Όταν η υπόθεση έφτασε στο πρωτοβάθμιο δικαστήριο, ο Νίκος άλλαξε την ιστορία του. Ισχυρίστηκε ότι η πρώτη του ομολογία ήταν ψεύτικη και προϊόν φόβου. Είπε ότι δέχτηκε απειλές για τη ζωή του από Αλβανούς εμπόρους ναρκωτικών, οι οποίοι, σύμφωνα με τον νέο του ισχυρισμό, είχαν σκοτώσει τον αδερφό του. Η σύγχυση συνεχίστηκε και στο εφετείο. Κατά την έναρξη της διαδικασίας, ο Νίκος δήλωσε ξεκάθαρα κάτι διαφορετικό. «Τον σκότωσα. Δεν το ήθελα. Ήμουν στο ψυχιατρίο». Λίγο αργότερα, κατά την επίσημη απολογία του στο ίδιο δικαστήριο, άλλαξε πάλι την εκδοχή του. Αυτή τη φορά έριξε την ευθύνη στο μεγάλο αδερφό τον Γιώργο. Ισχυρίστηκε ότι ο Γιώργος σκότωσε τον Δημήτρη λόγω των κτηματικών τους διαφορών. Ο Νίκος υποστήριξε ότι ανέλαβε ο ίδιος την ευθύνη μόνο και μόνο για να καλύψει τον μεγάλο του αδερφό. Στην ίδια κατάθεση όμως, άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο το έγκλημα να το έκαναν τελικά 2 Αλβανοί. Τα λόγια του στο δικαστήριο κατεγράφησαν επί λέξη. Ο Γιώργος, αν κάτι έκανε, δεν ξέρω. Αν το έκανε ο Γιώργος. Εγώ δεν έκανα την πράξη. Κάλυψα τον αδερφό μου τον Γιώργο και είπα ότι εγώ σκότωσα τον Δημήτρη και τον πέταξα στο ρέμα. Εγώ πήγα εκεί και είδα απλώς το πτώμα. Εγώ με τον Δημήτρη ήμασταν αγαπημένοι. Στο χωριό μας ήταν 2 Αλβανοί, με τους οποίους δεν τα πήγαινε καλά ο Δημήτρης. Μπορεί να το έκαναν οι Αλβανοί. Μπορεί ο αδερφός μου ο Γιώργος. Δεν ξέρω.
Ο αδερφός μου ο Γιώργος γιατί δεν λέει ότι χτύπησε τον Δημήτρη? Ήταν μαλωμένη, τον είχε μανία ο Δημήτρης. Δεν τον σκότωσα εγώ. Ο Γιώργος τον είχε μανία. Με απείλησαν και οι Αλβανοί. Ο Δημήτρης είχε σχέσεις με Αλβανούς, μπορεί και να τον απείλησαν για ναρκωτικά. Από τις καταθέσεις των μαρτύρων, τα έγγραφα της δικογραφίας και τις αμέτρητες αντιφάσεις του κατηγορουμένου, προέκυψε μια βαθιά διαφωνία στην έδρα. 4 μέλη του δικαστηρίου, οι ένορκοι, έκριναν ότι δεν υπάρχουν πλήρεις αποδείξεις για την ενοχή του Νίκου. Θεώρησαν τα στοιχεία ανεπαρκή και αποφάσισαν την αθώωσή του για όλες τις κατηγορίες. Η αντίφαση της αθώωσης ήταν κραυγαλαία. Σύμφωνα με τα ίδια τα στοιχεία, ο Νίκος είχε ομολογήσει ευθόρμητα το έγκλημα. Κάθε λεπτομέρεια για τις συνθήκες της δολοφονίας προερχόταν από το δικό του στόμα, αρχικά προς τον Κώστα και έπειτα προς την αστυνομία. Με βάση τις δικές του ακριβείς οδηγίες, οι αρχές εντόπισαν το πτώμα του Δημήτρη στο σημείο που το είχε σύρει. Βρήκαν επίσης το όπλο του εγκλήματος και τα ρούχα του, ακριβώς εκεί που είχε υποδείξει ότι τα έκρυψε. Αυτά τα γεγονότα ήταν αδύνατο να τα γνωρίζει οποιοσδήποτε άλλος, αφού δεν υπήρχε αυτόπτης μάρτυρας στον Σταύλο. Επιπλέον, ο ίδιος είχε επαναλάβει την ομολογία του και στον ανακριτή, προβάλλοντας τότε μόνο τον ισχυρισμό της άμυνας. Το μεικτό ορκωτό εφετείο Δυτικής Μακεδονίας, δικάζοντας σε δεύτερο βαθμό, εξέδωσε την απόφαση. Ο Νίκος κηρύχθηκε αθώος για τις κατηγορίες της ανθρωποκτονίας από πρόθεση, της παράνομης οπλοφορίας και της οπλοχρησίας. Η απόφαση δεν ήταν ομόφωνη. Η έδρα διχάστηκε βαθιά και το αποτέλεσμα κρίθηκε με οριακή πλειοψηφία 4 έναντι 3. Οι 4 ένορκοι του σχημάτισαν την πλειοψηφία, στήριξαν την αθωωτική τους κρίση σε μια δική τους ελεύθερη συνεκτίμηση των αποδεικτικών μέσων. Παρά την αντίθετη γνώμη των 3 τακτικών δικαστών, η πλειοψηφία αξιολόγησε το υλικό της δικογραφίας και κατέληξε στο συμπέρασμα ότι ο κατηγορούμενος έπρεπε να απαλλαγεί. Η δικαστική αυλαία έπεσε, αλλά το σκοτάδι γύρω από το στάβλο της αδελφοκτονίας παρέμεινε πυκνό. Μια ομολογία που επιβεβαιώθηκε από τα ίδια τα ευρήματα της αστυνομίας κατέληξε σε μια σκανδαλώδη αθώωση με οριακή πλειοψηφία. Το ανώτατο δικαστήριο ακύρωσε την απόφαση, στέλνοντας την υπόθεση πίσω στην αρχή. Όμως τα ερωτήματα που γεννήθηκαν εκείνη τη νύχτα της 1ης Απριλίου 2005 δεν θα απαντηθούν ποτέ πλήρως. Ήταν μια πράξη τυφλής μανίας ανάμεσα σε 2 αδέρφια ή ένα καλά οργανωμένο σχέδιο με τη συμμετοχή τρίτων προσώπων που δεν αποκαλύφθηκαν ποτέ? Η δικαιοσύνη μπορεί να ζητά νέες δίκες, αλλά το αίμα του Δημήτρη έχει ήδη ποτίσει το αρνευτικό κανάλι του χωριού. Αν θέλετε να συνεχίζουμε να ξετυλίγουμε μαζί το κουβάρι των πιο σκοτεινών εγκλημάτων που συγκλώνησαν τα ελληνικά δικαστήρια, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι των ειδοποιήσεων. Αφήστε το σχόλιο σας κάτω από το βίντεο. Πιστεύετε ότι η απόφαση των ενόρκων ήταν δίκαιη ή πρόκειται για μια δικαστική πλάνη? Η άποψή σας βοηθά το κανάλι μας να μεγαλώσει.